Έχετε σκεφτεί ποτέ πόσο βαθιά είναι ριζωμένη η οικονομία στην καθημερινότητά μας? Λοιπόν, σήμερα θα το ψάξουμε αυτό. Θα δούμε το τεράστιο οικονομικό σύστημα που μας περιβάλλει, ένα σύστημα που είναι σχεδόν αόρατο, παρόλο που ξεκινάει κυριολεκτικά από το σπίτι μας. Για να το καταλάβουμε καλύτερα, ας κάνουμε ένα μικρό πείραμα. Ας ρίξουμε μια ματιά σε μια συνηθισμένη πρωινή ρουτίνα. Θα εκπλαγείτε αν δείτε πόσες μεγάλες δημόσιες εταιρείες παίζουν ρόλο πριν καν φτάσει η ώρα για το πρωινό. Λοιπόν, η μέρα ξεκινάει συνήθως με πράγματα απλά, πράγματα που ίσως δεν τους δίνουμε και πολύ σημασία. Για παράδειγμα, τα ισόρουχα. Και μετά πάμε στο μπάνιο. Η οδοντόκρεμα που χρησιμοποιούμε, το σαμπουάν, και αυτά από κάπου έρχονται. Και φτάνουμε στην κουζίνα, στο πρωινό τραπέζι. Ακόμα και τα δημητριακά στο μπολ είναι πολύ πιθανό να φτιάχνονται από μια τεράστια εταιρεία. Μια εταιρεία που, όπως θα δούμε, είναι δημόσια. Η ιστορία όμως δεν τελειώνει στην πόρτα του σπιτιού. Κοιτάξτε έξω. Το λεωφορείο που περνάει, και αυτό, μάλλον, είναι προϊόν μιας μεγάλης εταιρείας. Και όχι μόνο αυτό. Το ατσάλι του, τα λάστιχα του, όλα κομμάτια μιας τεράστιας αλυσίδας παραγωγής. Εντάξει, τι κοινό έχουν λοιπόν όλες αυτές οι μάρκες? Από τα δημητριακά μέχρι το λεωφορείο. Εδώ είναι το κλειδί. Είναι όλες δημόσιες εταιρείες. Ένας όρος που ακούμε συνέχεια. Αλλά τι σημαίνει στην πράξη? Πώς μας επηρεάζει? Λοιπόν, για να το καταλάβουμε αυτό, πρέπει να μιλήσουμε για ιδιοκτησία. Ναι, καλά ακούσατε. Η ιδιοκτησία. Γιατί αυτό ακριβώς είναι που κάνει αυτές τις εταιρείες δημόσιες. Κοιτάξτε, είναι αρκετά απλό στη σύλληψή του. Μια δημόσια εταιρεία είναι μια εταιρεία που πουλάει μικρά, μα πάρα πολύ μικρά κομματάκια του εαυτού της στο ευρύ κοινό. Αυτά τα κομματάκια λέγονται μετοχές. Και αγοράζοντας έστω και μία, οποιοσδήποτε μπορεί να γίνει συνιδιοκτήτης. Απίστευτο, Και εδώ φαίνεται η τεράστια διαφορά. Σκεφτείτε το. Για να γίνει κάποιος συνέτερος σε μια τοπική οικογενειακή επιχείρηση, τι πρέπει να κάνει? Ίσως να παντρευτεί την κόρη ή τον γιο του ιδιοκτήτη. Είναι κλειστός κύκλος. Σε μια δημόσια εταιρεία όμως, όπως μια μεγάλη αλυσίδα ξενοδοχείων, η διαδικασία είναι εντελώς διαφορετική. Απλά σηκώνεις το τηλέφωνο, μιλάς με έναν χρηματιστή και αγοράζεις ένα κομμάτι. Η πόρτα είναι ορθάνυχτη για τον καθένα. Αυτή η ιδέα όμως το να μπορεί ο καθένας να αγοράσει ένα κομμάτι μιας εταιρείας δεν είναι καθόλου καινούρια. Καθόλου όμως. Η ιστορία της είναι παλιά, περιπετειώδης και στην ουσία είναι η ιστορία που έχτισε τον κόσμο στον οποίο ζούμε σήμερα. Πάμε πίσω στο 1602. Οι Ολλανδοί θέλουν να χρηματοδοτήσουν πανάκριβα επικίνδυνα ταξίδια στην Άπο Ανατολή. Τι κάνουν? Πουλάνε μερίδια της εταιρείας τους, της εταιρείας Ανατολικών Ινδιών, σε απλούς πολίτες. Κάπως έτσι γεννιέται η πρώτη μετοχή. Λίγα χρόνια μετά, στην Αμερική, η αποικία του Jamestown μας διδάσκει κάτι άλλο. Όταν οι άνθρωποι κατέχουν κάτι δικό τους, δουλεύουν πολύ πιο σκληρά. Βλέπετε πώς συνδέονται οι ιδέες? Βέβαια, η ιστορία είχε και τις καταστροφές της, όπως η περίφημη φούσκα των νοτίων θαλασσών το 1720. Μια τεράστια κρίση που έδειξε από πολύ νωρίς πόσο επικίνδυνη μπορεί να γίνει η τρέλα της αγοράς. Και για να καταλάβουμε πόσο ανθρώπινο, πόσο παράλογο μπορεί να γίνει όλο αυτό, αρκεί να δούμε ποιος την πάτησε τότε. Ο ίδιος ο Ισαάκ Νεύτων, ο άνθρωπος που υπολόγισε την κίνηση των πλανήτων, έχασε μια ολόκληρη περιουσία. Και το είπε ο ίδιος: «Μπορώ να υπολογίσω τις κινήσεις των ουράνιων σωμάτων, αλλά όχι την τρέλα των ανθρώπων». Τα λέει όλα, έτσι δεν είναι? Εντάξει, είδαμε την ιστορία, αλλά γιατί όλο αυτό το σύστημα, αυτό το αλυσβερί συμμετοχών είναι τόσο σημαντικό σήμερα? Γιατί είναι στην κυριολεξία η καρδιά της οικονομίας μας. Ας το δούμε βήμα-βήμα. Είναι σαν ένας κύκλος που δίνει ζωή στην οικονομία. Πρώτον, οι απλοί άνθρωποι, οι αποταμιευτές, βάζουν τα χρήματά τους αγοράζοντας μετοχές. Δεύτερον, οι εταιρείες παίρνουν αυτά τα χρήματα και τα χρησιμοποιούν για να χτίσουν νέα εργοστάσια, να κάνουν έρευνα, να δημιουργήσουν νέα προϊόντα. Αυτό, με τη σειρά του, φέρνει πρόοδο, νέες τεχνολογίες, θέσεις εργασίας. Και στο τέλος του κύκλου, αν η εταιρεία πάει καλά, τα κέρδη επιστρέφουν σε αυτούς που την πίστεψαν στην αρχή, τους επενδυτές. Είναι ένας πανίσχυρος κινητήρας ανάπτυξης. Για να το πούμε απλά, χωρίς αυτόν τον μηχανισμό, χωρίς το χρηματιστήριο, το οικονομικό σύστημα όπως το ξέρουμε, απλά θα σταματούσε. Θα πάγωνε. Είναι το αίμα που κυλάει στις φλέβες της οικονομίας και χρηματοδοτεί τα πάντα.
Από το επόμενο φάρμακο που θα σώσει ζωές, μέχρι το smartphone που κρατάμε στα χέρια μας. Και κάπως έτσι ο κύκλος κλείνει. Ας γυρίσουμε λοιπόν στην αρχή. Γιατί τελικά όλο αυτό το τεράστιο και κάπως αφηρημένο σύστημα έχει άμεση σχέση με την καθημερινότητά μας και τις επιλογές μας. Λοιπόν, τι κρατάμε από όλα αυτά? Πρώτον, ότι η πρωινή μας ρουτίνα είναι γεμάτη από προϊόντα δημόσιων εταιριών. Δεύτερον, ότι μια μετοχή είναι απλώς ένα κομματάκι ιδιοκτησίας που είναι πλέον προσβάσιμο σε όλους. Τρίτον, ότι αυτό το σύστημα έχει μια μακρά, συναρπαστική ιστορία που χρηματοδότησε την πρόοδο. Και το πιο σημαντικό, είναι ο βασικός κινητήρας της καινοτομίας και της ανάπτυξης. Δεν είναι κάτι μακρινό και ξένο, είναι κυριολεκτικά παντού γύρω μας. Και αυτό μας φέρνει σε ένα πολύ ενδιαφέρον ερώτημα. Σκεφτείτε το. Ένα ζευγάρι αθλητικά παπούτσια μιας γνωστής μάρκας, ας πούμε της Nike, κοστίζει περίπου όσο και μια μετοχή της ίδιας της εταιρείας, της Nike. Αν είχατε τα χρήματα, τι θα διαλέγατε? Το προϊόν ή ένα μικρό κομμάτι της εταιρείας που το φτιάχνει? Βλέπετε, η κατανόηση όλου αυτού του συστήματος ξεκινάει ίσως από εκεί, από μια μικρή αλλαγή στον τρόπο που σκεφτόμαστε. Από το να είμαστε μόνο καταναλωτές, στο να σκεφτούμε την πιθανότητα να γίνουμε και ιδιοκτήτες.